Ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο θα κάνουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, με το ρεπορτάζ της Κατερίνας Τσαμούρη και με οδηγό τα παλιά αθηναϊκά λεωφορεία. Έλα να δεις τα καινούργια μας, τα ωραία μας. Παίρνω μέσα. Σκίζομαι μια πολυκατοικίες, Είναι ο Νίκος Ρίζος, στην ταινία «Ο αδερφός μου τροχονόμος», που υποδιόταν τον οδηγό λεωφορείου το 1963. Αναρωτιέστε τι απέγιναν τα παλιά αθηναϊκά λεωφορεία σαν κι αυτό? Έπεσαν στα χέρια των αδελφών Λαζαρόπουλου, του Χάρη και του Βαγγέλη, που κρύβονται πίσω από την αποκατάσταση και τη συντήρηση των παλιών αυτών μέσων μεταφοράς. Η οικογένεια της μητέρας μου ήταν από τους πρώτους λεωφοριούχους στον Πειραιά, από τη δεκαετία του 20, όταν ξεκίνησε η ιστορία της κρατικοποίησης των συγκοινωνιών στην Αθήνα. Είπαμε ότι θα κρατήσουμε τη μη Σένεκεν, ένα από τα δύο λεωφορεία που είχε τότε η οικογένεια. Δυστυχώς δεν καταφέραμε να σώσουμε ούτε ένα. Βρεθήκαμε στο παλιό αμαξοποιείο, εκεί όπου γίνεται η συντήρησή τους, και αναπόφευκτα γυρίσαμε πίσω πολλές δεκαετίες. Τελικά πήραμε το 1995 μαζί με τον αδελφό μου, τον Βαγγέλη, πήραμε το πρώτο μας λεωφορείο, αλλά δεν μείναμε εκεί. Τα τρία έχουν γίνει σήμερα 17, τα οποία είναι το κάθε ένα μια διαφορετική ιστορία, μια διαφορετική κατασκευή. Όπως βλέπετε και ίσως θυμάστε, τα παλιά λεωφορεία απέχουν πολύ από τα σύγχρονα. Καταρχήν, όντως υπήρχε το γραφιάκι του εισπράκτορα, που ήταν ένα μικρό γραφιάκι στο οποίο είχε το σιρταράκι του για να βάζει τα ψηλά του, τα εισιτήριά του κτλ. Είχε τα κουμπιά για τις δύο πόρτες και είχε και ένα κουδουνάκι που έλεγε το περίφημο «Πάμε» ή «Φύγε», που υπάρχει στις ελληνικές ταινίες. Ένα άλλο πράγμα που είχαν τα παλιά ελληνικά λεωφορεία είναι το εικονοστάσι. Στα παλιά λεωφορεία η είσοδος των επιβατών γινόταν από πίσω. Και αυτό γιατί? Διότι σε αυτήν εδώ τη θέση βρισκόταν ο εισπράκτορας, στον οποίο πλήρωναν το αντίτιμο του εισιτηρίου τους. Εκτός όμως από τα ιδιαίτερα μορφολογικά του στοιχεία, τα λεωφορεία του 60 διαθέτουν και κάτι ακόμα που δεν έχουν τα λεωφορεία του σήμερα. Μεγάλη ιστορία. Θυμάμαι χαρακτηριστικά έναν κύριο, ο οποίος ήταν 80-85 χρονών, ο οποίος ήρθε με δύο μαγκούρες, υποβασταζόμενος από το γιο του, γιατί ήταν παλιός οδηγός. Μου έκανε εντύπωση το γεγονός ότι έπιανε τις λαμαρίνες και έκλαιγε. Ωστόσο, όπως μας λέει ο κύριος Λαζαρόπουλος, η πολιτεία δεν τους παρέχει ένα σταθερό χώρο φύλαξης ή ακόμα και έκθεσης των πολύτιμων πια αυτών αντικειμένων. Να μας δώσει η πολιτεία ενδεχομένως ένα χώρο στεγασμένο και να πούμε ότι εμείς τον παραχωρούμε τα αυτοκίνητα, βρείτε τον τρόπο να το κάνετε επικερδές και να σας βοηθήσουμε σε αυτό. Απλά εμείς θέλουμε αυτά εδώ τα πράγματα να μην καταστραφούν. Αν ποτέ δείτε στο δρόμο ένα από τα παιδιά των αδελφών Λαζαρόπουλου, μην μπερδευτείτε και θελήσετε να επιβιβαστείτε, αρκεστείτε σε ένα νοερό ταξίδι στο χρόνο.